Ίσα. Πάμε μια κόντρα μέχρι το φανάρι. Καλή χρονιά, κορίτσια, με υγεία. Καλή χρονιά. Έχω και πορσαϊκό. Πάμε μια βόλτα. Λέει ποτέ ψέματα ο Μάνθος Φουστάνος. Λίλα μοναδική μου αγάπη. Φιώνα μοναδική μου αγάπη. Πέγγι μοναδική μου αγάπη. Βούτς. Εν τω μεταξύ τα κορίτσια που περάσαμε οδηγούσαν ποδήλατο το οποίο είναι από αυτά τα νοικιαζόμενα. Και τα ποδήλατα από αυτά τα νοικιαζόμενα, φίλε, είναι δεν έχω λεφτά για δικηγόρους. Γιατί τώρα είναι παλαιού τύπου, συντήρηση Klein Mine, αναρτήσεις δεν έχουνε. Και εσύ θα μου πεις, ρε φίλε, τι οδηγάς? Κάμια υπερπαραγωγή? Κάνει ένα sound, κάτσε καλά να ούμε ντόλ.